ο Καραγκιόζης στο κάστρο των Καλικάντζαρων. Πρόγραμμα παραστάσεων. Δημοτικό Σχολείο Αρχαίας Ολυμπίας. Σάββατο 20 Δεκεμβρίου, ώρα 6 το απόγευμα. Στον Πολυχώρο Πολιτισμού Γιορτής Σταφίδας, στα Κρέστερνα, Κυριακή 4 Ιανουαρίου, ώρα 6:30. Ψάχνω 3 ονόματα. Κάποιον Κεραγιόζη Κεραγιοζόπουλο, κάποιον Μπέμπι Μορφωνιό και κάποιον Γιώργο Μπλατσάρα. Μην το χάσετε! Ένα χριστουγεννιάτικο θέαμα για μικρούς και μεγάλους από το Θέατρο Σκιών, τη σκιά της τέχνης. Ωρε μανούλα μου, δεν θα αφήσω Καλικάντζαρο για Καλικάντζαρο.